Καλησπέρα παιδιά, και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο υποστήριξης για τους φίλους μου. Αυτοί οι YouTubers που θα σας δείξω είναι πολύ καλοί, έχουν βγάλει ωραία βίντεο. Είναι οι φίλοι μου, είναι η Κωνσταντίνα Κούρλα, ο Firemans, κάνει βίντεο Minecraft, ο Captain Mentos Gaming ET, αυτός που είδαμε τώρα που με έπαιρνε τηλέφωνο στο Skype, ο Κώστας Μακρινάς, ο Pro Online Gamer, ο Creek Titan Gamer, και Hellenic Gaming, Χρήστος Παπαδόπουλος. Κάποιοι έχουν κάνει βίντεο με Minecraft, κάποιοι Hero Zero σαν εμένα. Εδώ. Σας ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο υποστήριξης. Τα λέμε στο επόμενο. Bye bye.